1775, the American Revolutionary War began as the American colonies sought to detach from England and its oppressive monarchy. Though many reasons are cited for the revolution, one in particular sticks out as the prime cause, that King George III of England outlawed the interest-free, independent currency the colonies were producing and using for themselves, in turn forcing them to borrow money from the Central Bank of England at interest, immediately putting the colonies into debt. And as Benjamin Franklin later wrote, "The refusal of King George III to allow the colonies to operate an honest money system which freed the ordinary man from the clutches of the money manipulators was probably the prime cause of the revolution." In 1783, America won its independence from England. However, its battle against the central bank concept and the corrupt, greed-filled men associated with it had just begun. So what is a central bank? A central bank is an institution that produces the currency of an entire nation. Based on historical precedent, two specific powers are inherent in central banking practice: the control of interest rates and the control of the money supply, or inflation. The central bank does not simply supply a government's economy with money, it loans it to them at interest. Then, through the use of increasing and decreasing the supply of money, the central bank regulates the value of the currency being issued. It is critical to understand that the entire structure of this system can only produce one thing in the long run: debt. It doesn't take a lot of ingenuity to figure this scam out, for every single dollar produced by the central bank is loaned at interest. That means every single dollar produced is actually the dollar plus a certain percent of debt based on that dollar. And since the central bank has the monopoly over the production of the currency for the entire country, and they loan each dollar out with immediate debt attached to it, where does the money to pay for the debt come from? It can only come from the central bank again, which means the central bank has to perpetually increase its money supply to temporarily cover the outstanding debt created, which in turn, since that new money is loaned out at interest as well, creates even more debt. The end result of this system without fail is slavery, for it is impossible for the government and thus the public to ever come out of the self-generating debt. The founding fathers of this country were well aware of this. By the early 20th century, the U.S. had already implemented and removed a few central banking systems, which were swindled into place by ruthless banking interests. At this time, the dominant families in the banking and business world were the Rockefellers, the Morgans, the Warburgs, the Rothschilds. And in the early 1900s, they sought to push once again legislation to create another central bank. However, they knew the government and public were very weary of such an institution, so they needed to create an incident to affect public opinion. So, J.P. Morgan, publicly considered a financial luminary at the time, exploited his mass influence by publishing rumors that a prominent bank in New York was insolvent or bankrupt. Morgan knew this would cause mass hysteria, which would affect other banks as well. And it did. The public, in fear of losing their deposits, immediately began mass withdrawals. Consequently, the banks were forced to call in their loans, causing the recipients to sell their property, and thus a spiral of bankruptcies, repossessions, and turmoil emerged. Putting the pieces together a few years... Αξιότιμες κυρίες και αξιότιμοι κύριοι, αγαπητοί φίλοι και αγαπητές φίλες της εκπομπής Ελληνιστή, καλησπέρα σας. Πραγματικά από το κομμάτι του ντοκιμαντέρ που είδαμε καταλαβαίνουμε αμέσως τι συμβαίνει σήμερα. Έτσι. Είναι μια αποκάλυψη όλων αυτών που συμβαίνουν σήμερα μέσα από όλα τα ιστορικά στοιχεία τα οποία υπάρχουν, γιατί αυτά είναι εδώ και αρκετά χρόνια, αρκετές δεκαετίες και εκατονταετίες, και επομένως πρέπει να καταλάβουμε ότι ό,τι συμβαίνει σήμερα είναι, όπως είχε πει και ο βουλευτής Κυριάκος Βελόπουλος, μια κατάσταση τεχνιέτως δομημένη. Τεχνική. Η οικονομική κρίση είναι μια μεγάλη απάτη. Το τονίζω, γιατί είπε στο τέλος ότι για να περάσουν αυτό που ήθελαν,
άφησαν φήμες ότι οι τράπεζες, μια τράπεζα θα καταρρεύσει, άρχισαν να κάνουν μαζικές αναλήψεις από τις τράπεζες, όπως κάνουν κάποιοι τώρα βλακωδώς, και σήμερα θέλω να δείτε την εκπομπή μας. Για ποιο λόγο? Σήμερα θα σας καταγράψουμε για ποιους λόγους δεν χρεοκοπήσει η Ελλάδα. Ναι. Επί της ουσίας, όχι για πλουτοπαραγωγές πηγές μόνο, κύριε Τονάκο. Σήμερα στην εκπομπή θα σας πούμε γιατί δεν γίνεται να χρεοκοπήσει η Ελλάδα. Έτσι, για να μην σκοτεινεύει κανείς. Μας οδηγούν στην ανάληψη των χρημάτων για να καταρρεύσει η ελληνική οικονομία και να επέχουν να ταράξει. Καταλάβετε το. Καταλάβετε το. Όσοι σπέρνουν φήμες, το κάνουν επίτηδες για να καταρρεύσει η ελληνική οικονομία. Προσπαθώ να το πω με έμεσο τρόπο εδώ και μέρες, σας το λέω πλέον ευθέως, γιατί το παιχνίδι είναι πάρα πολύ χοντρό. Είναι πιο χοντρό από ό,τι φαντάζεστε. Κάποιοι θέλουν την κατάρρευση ελληνικής οικονομίας, την κατάρρευση κληρονομικά, για να μπορέσουν να περάσουν μετά από και πέρα στην άλλη πλευρά της όχθης με επιλογές οι οποίες θα χρεώσουν την Ελλάδα για τα επόμενα 500 χρόνια και εθνικά και κοινωνικά και οικονομικά. Κυρίως και πολιτικά, θα έλεγα. Αυτό που να το καταλάβετε, θέλω λίγα να αντιληφθείτε, είτε έκανε JP Morgan, η ίδια εταιρεία είναι, ρε παιδιά, η Rockefeller, η Rothschild, οι ίδιοι είναι, ρε παιδιά. Οι ίδιοι και σήμερα, οι ίδιοι το κάνουν, παίζουν παιχνίδια. Ελέγχουν τράπεζα. Αποκαλύπτονται μέσα σε αυτό το ντοκιμαντέρ. Το ντοκιμαντέρ που λέω, ειλικρινά, όσοι δουν το ντοκιμαντέρ αυτό και το άλλο που ετοιμάσαμε, θα μείνουν ειλικρινά, δεν ξέρω, έκπληκτοι, ή θα μείνουν και θα πούν αποσβολωμένοι, γιατί θα μάθουν την πραγματικότητα, κύριε Αντωνάκο, όχι τα παραμυθάκια μας ταΐζουν. Γιατί παίρνετε παραμυθιών. Και μια Ελλάδα που καταραίει, κύριε Αντωνάκο, δεν μπορεί να πληρώνει χρήματα σε κανάλια για να κάνει διαφήμιση για το πώς θα γίνουν νόμιμοι μετανάστες. Σήμερα ο βουλευτής, ο Βελόπουλος, κατέθεσε ερώτηση και ζητάει να ακούσει το ποσό, γιατί λένε ότι είναι 5 με 10 εκατομμύρια ευρώ. Μάλιστα. Δείτε εδώ. Λένε ότι κοστίζει γύρω στα 5 με 10 εκατομμύρια ευρώ η διαφήμιση και οι καταχωρήσεις στα ηλεκτρονικά μέσα και σε εφημερίδες για το διαφημιστικό σπότ που μεταδίδεται εδώ και μερικές μέρες για το πώς θα νομοποιηθούν οι μετανάστες. Και, μια... και για να καταλάβουν, κύριε Βελόπουλε, οι φίλοι μας πώς μας δουλεύουν, διότι από τη μία μεριά μας βγάζουν το μεδούλι μέσα από αυτά, έρχονται και κάνουν αυτές τις διαφημίσεις με κόστος πάρα πολύ μεγάλο. Και επίσης, κύριε Αντωνάκο, έκανα ερώτηση για αυτό που αποφάσισε ο Συνήγορος του Πολίτη, να μην αναγράφεται η χώρα προελεύσεως των αλλοδαπών. Αυτό δεν έγινε σε καμία χώρα του κόσμου, συνέλληνες, πουθενά στον κόσμο, ούτε στη Ζιμπάμπουε, ούτε στην Ουγκάντα, ούτε στη Ζάμπια. Πουθενά. Μόνο στην Ελλάδα του Ρακουστάν. Και το λέω έτσι, Ρακουσιστάν. Και του Παπανδρέου. Για να ξέρουμε τι λέμε. Αυτά είναι γελία πράγματα ενός κράτους που τελεί, το τονίζω, υπό μία κυβέρνηση η οποία όχι μόνο επικίνδυνος φέρεται, αλλά δυστυχώς και συμπεριφέρεται, αλλά είναι επικίνδυνη για πολλά πράγματα. Και το λέω δημοσίως, είναι επικίνδυνοι οι άνθρωποι. Με μεγάλο ενδιαφέρον θα περιμένουμε τις απαντήσεις, κύριε Βελόπουλε. Καλά. Να σχολιάσουμε και να δούμε τι ακριβώς θα μας απαντήσει ο Υπουργός. Είναι απίστευτο, διότι κύριε. Αυτά είναι εκπληκτικά και τα δύο που. Και έχουμε κι άλλα, και έχουμε κι άλλα. Σήμερα έχω μπει πάρα πολλές αποκαλύψεις. Ενημερώστε φίλους σας να δουν την εκπομπή, συνέλληνες. Σας έλεγα ότι μερικά από τα αυτά που παρουσιάζαν πριν λίγες μέρες τελειώνουν και δεν πίστευαν πολύ. Το DVD, η απάτηση οικονομικής κρίσης, τελείωσε. Δεν υπάρχει. Τελείωσε. Καλά, και να τον άκουγα. Έτσι είναι, έτσι είναι. Δεν έχουμε άλλο. Και τώρα έχουμε ένα καινούργιο DVD. Ποιοι φάγαν τα λεφτά? Έτσι όπως τα ακούσατε τον. Μπα σε καταλάβουν οι Έλληνες όλα αυτά τα παιχνίδια που γίνονται ακόμη και σήμερα στον τόπο μας. Ποιοι φάγαν τα λεφτά? Έτσι. Ποιοι τα έφαγαν τα λεφτά σας? Είναι και το DVD, το δούμε σε λίγο στην εκπομπή, στην παρουσίαση των βιβλίων. Να ξεκινήσουμε αμέσως με αυτό το οποίο είπατε στην αρχή, κύριε Βελόπουλε, ότι δεν υπάρχει κίνδυνος πλέον να χρεοκοπήσουν. Ναι. Να το αναλύσουμε λίγο αυτό το θέμα. Κύριε Τονάκο, αν και εγώ πίστευα να μου πεις ποιοι φύγαν τα λεφτά, γιατί είναι πολύ καλύτερο έτσι, αλλά θα σου πω τώρα. Την κάνω και αυτή, δεν έχω κανένα πρόβλημα. Ναι, γιατί το υποσχέθηκα προηγουμένως, έτσι. Ναι, βεβαίως, αλλά είχα σκοπό πιο κάτω να ρωτήσω αυτό. Να ξεκινήσω από αυτό για να καταλάβουν οι τηλεθεατές ότι υπάρχουν τουλάχιστον 23 παράμετροι για το που φύγαν τα λεφτά. Ξεκινάμε. 1981. Το δημόσιο χρέος ήταν 2 δισεκατομμύρια ευρώ, Πανόπουλε. Το 1981. Υπολοιπόταν του μέσου κοινοτικού όρου. Το 1985 έπειτα σοκ. Ξεπερνάει το μέσο κοινοτικό όρο και το 2003 φτάνει στο 110% του ΑΕΠ. Δηλαδή 182 δισεκατομμύρια ευρώ. Σήμερα είναι 360 δισεκατομμύρια ευρώ.